Είναι καφρί, είναι λεή, είναι φουρτωματική, είναι χτέσα χασεμένοι, θέλουν πύρα παγωμένη. Είναι ο Γιώργος κι ο Αντώνης, για κουμάκης Παπαδώνης, δε πειραγμένοι, δε πειραγμένοι. Καλησπέρα, καλημέρα, καλό βράδυ όποτε βλέπουν το βίντεο. Καλά ξημερώματα σε όλους. Είμαστε ο Αντώνης Γιακουμάκης, Ο Γιώργος Παπαντώνης. δε πειραγμένοι, και έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε μαζί μας το Σάκη Τόλι από τους Rotting Christ. Γεια χαρά, Αντώνη, γεια χαρά, Γιώργο. Χάρηκα και εγώ. Και είμαι έτοιμος να απαντήσω οποιαδήποτε ερώτηση ή ό,τι θέλετε. Κουβέντα θα κάνουμε. Κουβέντα θα κάνουμε. Μόνο κουβέντα. Εμείς εδώ έτσι, δηλαδή, γιατί το λέμε σε όλους και είναι και στην εισαγωγή πάντα, ξεκινήσαμε αυτό το podcast λέγοντας, ρε παιδί μου, ότι ξέρεις κάτι, έχουμε κάνει τόσες κουβέντες με μια μπύρα, με ένα τέτοιο, με ένα καφέ κτλ. Να είχαμε μια κάμερα να τα γράφαμε, να είχαμε δύο φίλους, δύο ανθρώπους με ενδιαφέροντες κουβέντες οι οποίες να μείνουν. Σημαντικό. Αυτό. Οπότε έτσι ξεκίνησε και έτσι πιστεύουμε ότι θα παραμείνει. Να πούμε ότι είμαστε στον Τάστη, μας φιλοξενεί. Εννοείται, είμαστε στον Τάσο που μας φιλοξενεί με την ευγενική χορηγία και τη βοήθεια και των παιδιών από εκεί μας. Στο προκειμένο. Λοιπόν, Σάκη Τόλι τον ξέρετε, φαντάζομαι, οι περισσότεροι, αν όχι όλοι. Rotting Christ, η πρώτη ελληνική μπάντα που έκανε περιοδίες και καριέρα στο εξωτερικό. Καριέρα. Παρένθεση καριέρα. Δεν μ' άρεσε τη Σε λέξη. εισαγωγικά. Καριέρα. Ναι, εντάξει, έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Ήσασταν από τους πρώτους, αν όχι οι πρώτοι, που βγήκατε έξω tour. Είμαστε, αυτό είναι αλήθεια. Το 1993 η πρώτη μας περιοδία στην Ευρώπη, που ήταν και από τις πρώτες ευρωπαϊκές. Η πρώτη βασικά black metal περιοδία στον κόσμο ήταν. Δηλαδή, περιοδία 20 show, ξέρω εγώ. Ναι, εντάξει. Πριν το 1993 ήταν μαζί με Blasphemy και Immortal, κάτι το οποίο γεννιόταν, δεν ξέρω τι γεννιόταν. Ναι, πήραμε τα πράγματά μας, τις κιθάρες μας και με βάργα την ελπίδα. Όχι για να κάνουμε πολύ καριέρα αυτό που λες. Ναι, γιατί. Είχαμε τρέλα, ήταν και άλλες εποχές, εντάξει. Άλλες εποχές τότε. Εμείς τότε ξεκινάγαμε, φαντάσου. Ναι, εμάς δεν πήραν προσωπικά να ταξίδευω. Ταξίδευα, ήθελα να γνωρίσω τον κόσμο παίζοντας μουσική. Αυτή η τρέλα μου οδήγησε να προχωράω και να βλέπω για τη σκηνή, να μπαίνω και πιο μέσα, να γίνω μέρος της σκηνής. Και μετά από 35 και χρόνια βρίσκομαι ακόμα, είμαι τυχερός που ζω ακόμα και συνεχίζω να κάνω ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ναι, αλλά αυτά είναι και τα όμορφα. Είναι τα όμορφα, ναι. Ναι, γιατί η ζωή στη τελική την αναμνήσεις, ένα σκληρός δίσκος, ο οποίος έχει αναμνήσεις και όταν πρώτο φύγεις λες τι έκανα. Ναι, τι έκανα και τι άφησα. Εντάξει, όλοι μας αφήνουμε κάτι. Ναι, κάτι αφήνουμε. Ναι. Αλλά θέλω να σου πω ότι η τρέλα μας οδήγησε να συνεχίσουμε όλα αυτά τα χρόνια και τίποτα άλλο. Δηλαδή μου λένε πολύ, ποιος είναι ο λόγος το κατά αυτό. Να κάνεις καριέρα, να οικονομήσεις. Όχι, όταν οι άλλοι πηγαίναν για δουλειά, όλοι σπουδάζαν για δουλειά. Όταν ήταν και εποχές που πήραν και λεφτά. Δηλαδή το 90 δεν ήταν. Δεν πάσω χαρά η φάση. Ήταν. Είχαν λεφτά, υπάρχουν καριέρες, βγάζαν λεφτά. Εμείς διαλέξαμε τον δρόμο το πιο ρομαντικό, το πιο μοναδικό. Εντάξει. Δεν έχουμε μετανιώσει, πάλι το ίδιο θα έκανα. Κοίτα, να σου πω την αλήθεια, εγώ ζω μια ρομαντική στιγμή αυτή τη στιγμή, έτσι λίγο ένα εφηβικό όνειρο που έχω απέναντί μου, γιατί εγώ λέγοντας λίγο πιο μικρός, ξέρω, με τον Γιώργο μπορεί να γίνει λόγω της μουσικής και λόγω της μπάντας μια επαφή παραπάνω, αλλά είναι, ξέρεις, που ήμασταν έφηβοι και τα λοιπά και λέγαμε να έχουμε και ελληνική μπάντα στο metal και τα λοιπά και ήμασταν από κάτω και στα live πιτσιρικάδες 16-17 χρόνια και δεν είχα την ευκαιρία να σε γνωρίσω. Είναι έτσι λίγο, γι' αυτό με βλέπεις λίγο έτσι με αυτό το. Και εγώ χαρούμενος είμαι που μιλάμε. Και οπότε, ναι, τουλάχιστον να ξέρεις έτσι λίγο ότι αυτή η προσπάθεια σας, παιδί μου, που ήσασταν στον δρόμο και τα λοιπά που κάνατε τρέλα, έχει ακουμπήσει κάποιος και εμάς. Έχει ακουμπήσει και το νιώθω τώρα. Άρχισα να το νιώσω, γιατί δεν μου αρέσει να νιώθω ότι κάνω αμερικαλό ή όχι. Αλλά νιώθω ότι έδωσε έμπνευση σε μια άλλη γενιά. Η οποία αυτό έκανε ο Σάκης, δεν μπορώ να το κάνω εγώ. Ποιος είμαι εγώ, ας πούμε. Ούτε κατάγομαι από κάποια πλούσια οικογένεια, ούτε είχα κάποια με κόμματα, ούτε ήμουν συστημικός, ούτε τίποτα. Και το κάνω Σάκη, το βλέπω καθημερινά, μπορώ να το κάνω και εγώ. Και το κάνανε πάρα πολλές πάντες από τότε. Και αυτό με χαροποιεί πιο πολύ, με κάτι πολύ περήφανο. Ότι έδωσε τη φλόγα και τη φλόγα στην επόμενη γενιά. Πάντως, πέρα από τη μουσική, να σου πω ότι δεν είναι μόνο η φλόγα στους επόμενους μουσικούς, είναι και σε εμάς. Δηλαδή, μου ήρθαν εφηβικές
αναμνήσεις και τα λοιπά και τα live. Αναμνήσεις, Και μπαίνει ναι. και οι fans από κάτω, ξέρεις, εμείς Ναι. που αγαπάμε τη μουσική και ακολουθάμε Τα πρώτα φεστιβάλ. τα πρώτα πήγαμε- φεστιβάλ και τα Άλλο. λοιπά. Πήγατε εκτός Ελλάδος. Εγώ δεν έχω καταφέρει έχω να πάει. πάω σε φεστιβάλ εκτός Ελλάδος. Ταξίδια έχω Είναι κάνει υπέροχα σε αυτά, φεστιβάλ, είναι υπέροχα όχι. ταξίδια αυτά. Αυτά μου τα έχει περιγράψει ο Γιώργος Ναι. πολλές φορές. Έχω πάει. Πήγα κάτι Γερμανίες, κάτι Αγγλίες. Γερμανία δεν έχω πάει. Έχω Για- πάει... ο Κώστας μας έχει Κώστας πει έχει πάει. για τη Γερμανία, ναι. Εγώ έχω πάει Αγγλία, έχω πάει Τσεχία, έχω πάει. Στο Μπρουνταλεζόλ. Όχι, η Τσεχία πήγα να δω την μεγάλη μας αγάπη, τη Μέιτερ. Ήταν παγκοσμία αγάπη. είναι αυτό. Πώς είναι να είσαι 35 χρόνια έτσι στον δρόμο, έτσι να κάνεις αυτά τα. Να επισκέφτεσαι αυτές Όταν τις είσαι πιο μικρός είναι πιο party time, μετά είναι πιο ήρεμο, κοιτάς και επιβίωση και τώρα κοιτάς να συνεχίσεις αυτό που δεν είναι εύκολο πια. Έχω αλλάξει καιρή, είναι πολύ busy η κατάσταση. Δεν είναι. Οικογένειες, τα πάντα όλα. Αυτό το πάλευα πάντα με τα παιδιά, πάντως βρέωσα τον τρόπο να το παλέψω. Ήταν στο χέρι μου. Τώρα δεν είναι στο χέρι μας η εποχή. Είναι Ναι. πολύ δύσκολη εποχή, είναι πολύ busy, πολύ επικίνδυνη, είναι πραγματικά επικίνδυνα. Μου λέγανε παλιά, είχα πάει το 95 στο Μεξικό. Καμιά πάντα Ευρωπαϊκή δεν είχε τολμήσει να πάει. Γιατί φοβόταν, σου λέει, τι είναι το Μεξικό. Δεν ξέραμε, με τηλέφωνα πέρα, με φάξ. Και πηγαίναμε εκεί, α πούμε, τα λοιπά, με βάλανε για 3 συναυλίες, 15 μέρες καθόμασταν. Τελικά δεν ήταν επικίνδυνα, τώρα είναι επικίνδυνα. Ανά πάση στιγμή. Και εσύ ασχολιώσουν αποκλειστικά με αυτό. Και με Έκανα αυτό. και άλλες δουλειές. Έκανα και άλλες Ναι, δουλειές να επιβιώσω. Εννοώ, ασχολιώσουν εκτός από το να γράψει μουσική, να ηχογραφήσει Όλα τα πάντα. και να κλείσεις με τα tour. Να κλείσω, να τις γνωρίμιες, εταιρείες, συμβόλαια, μουσική, τα πάντα, ό,τι να φανταστείς. Πες το χέρι και γιατί τα έκανα, γιατί τα αγαπούσα. Είναι πιο εύκολο τώρα. Όμως να Όχι, αυτές οι πιο δύσκολο τώρα. πιο δύσκολο, Είναι κινητό όλη τη μέρα. Δηλαδή, πιαστήκαμε εμείς κορόιδα. Α πούμε, που μην λέγαμε πάντα το σύστημα, μας είπε στο σύστημα κορόιδο. Γιατί αναγκαστικά είναι όλο αυτό στο γαμμένο κινητό μέσα. Κατάλαβες, το λέω. Deadlines από εδώ, προσφορές, μιλάς με κόσμο. Τι είχαμε. Είναι μια νέα εποχή η οποία εμένα δεν μου κάνει. Αλλά αναγκαστικά την. Ναι, εντάξει, αναγκαστικά ζούμε σε αυτή. Θα πρέπει να συμπαθήσουμε. Δεν μπορεί Δεν μπορείς να. Άμα κλείσω αυτή τα social, πραγματικά θα ήθελα να κλείσω γιατί κουράστηκα. Δεν θα υπάρξει ένα πολύ καιρό. Όσο θέλω να παράξω, υπάρχει σαν ανάμνηση. Αυτή Ναι, είναι που χάθηκε Είναι αυτό η εικόνα σου που που χάθηκε. Μαλάκα, που Η εικόνα σου σήμερα και η παρουσία πραγματική θεωρείται μέσα από τα social media και μέσα. πραγματική, όχι, αλλά παρουσία. Κατάλαβε τι Ναι, εννοώ. ναι. Όπω το αντιλαμβάνεται ο κόσμο, δηλαδή, ότι αν χαθεί από τα social, χάθηκε κάτι Χάθηκε, έγινε. αλλά Κάτι έγινε. κερδίζει τη ζωή στον δρόμο. Αυτό που πει ακόμα και τώρα, όσο είναι παράξενο, μπορεί να έχει μια επιτυχία και 5 λεπτά δημοτικότητα όταν είσαι στα social. Όλοι μα κάποια στιγμή που κάνουν λίγο παραπάνω, βάζουν και είναι χαμό. Ανεβάζει ένα βιντεάκι. Βιντεάκι κτλ. Αλλά η ζωή κερδίζει στον δρόμο. Εκεί κερδίζει του πραγματικού οπαδού, εκεί γνωρίζει τον πραγματικό κόσμο και είναι όπω είμαστε εμεί εδώ πέρα και μιλάμε κτλ. Αυτό είναι μεγάλη υπόθεση για μένα και γι' αυτό προσπαθώ και τα λέω σε τα παιδιά. Η ζωή σου κερδίζεται στον δρόμο. Όσο και να είναι στα social, είναι ένα ψεύτικο κόσμο. Κάνει κακό, κάνει κουμάντα τον καιρό, αλλά η ζωή κερδίζεται στον δρόμο. Αυτό το λέγαμε από πριν, περιέγραψε ένα αστείο περιστατικό, δηλαδή το πώ είναι η ζωή στον δρόμο, δηλαδή με την πάντα κτλ. Αστείο. Κάτι λέγαμε έτσι πριν ξεκινήσουν να γράφουν. Έχουμε για πάρα πολλά πράγματα. Καταλαβαίνετε ότι είναι μια ολόκληρη ζωή με εμπειρίε, οι οποίε είναι κάποιε άσχημε, κάποιε ευχάριστε. Κάποια στιγμή θα πρέπει να γράψω ένα βιβλίο για το τι έχουμε περάσει. Αλλά είναι επικίνδυνο, θα λογοκριθεί στην εποχή. Μα και αυτό. Λογοκρίνεσαι γιατί λες μια λέξη, σου φύγε μια λέξη. Εδώ ο αλγόριθμος σου ρίχνει. Είναι τρομερό πράγμα. Δηλαδή, Πώς σου ρίχνει βίντεο, σου ρίχνει τα πάντα. γιατί είπες μια λέξη. Ναι. Μάθημα, θα κάνουμε ακόμα για μια μαλακία παραπάνω. Δεν καταλαβαίνω. Πάμε, Που είναι και ανθρώπινο να χρησιμοποιήσουμε με μια λέξη. Το περιεχόμενο έχει σημασία, δεν έχει λέξη. Ναι. Είναι ζουν αυτέ τι εποχέ. Αλλά κάποια στιγμή θα πρέπει να γράψω ένα βιβλίο για τι εμπειρίε και ειδικά εποχέ πριν ψηφιακέ. Αυτό είναι το Μέχρι τα early zero. Έλληνε γύρω εκεί πέρα. Ναι. Είναι πάρα πολύ Για την ωραίο. πρώτη δεκαετία, ας πούμε. Δεκαετία και βάλει και κάτι 12-15 χρόνια τα οποία πραγματικά ήταν συνεχόμενα μια εμπειρία. Δηλαδή να φέρνει το τρένο για να πα με υπερσυμβηρικό μέχρι τη Μογγολία, στα σύνορα να παίζει. Για ποιο λόγο πιο άλλο. Έβγαλε κάτι, σου λέγανε, ξέρει τότε. Ναι, ήταν το. Όχι, δεν έβγαλα κάτι. Γιατί το κάνει. Γιατί μου αρέσει. Να σου πω. Ναι, γιατί Και δεν θα λέει καρδούλα σου. Ναι, γιατί κάνει αυτό στη ζωή. Ναι. Είχατε και το σκηνικό στη Γεωργία, έτσι. Μόνο, πάρα πολλά. Αυτό ήταν που έγινε και Ναι, έγινε λίγο λίγο viral, όπως λέμε, τι λέω. Υπάρχουν σκηνικά πάρα πολλά. Τώρα στον δρόμο, μια metal μπάντα. Δεν είναι και εύκολο πράγμα πια. Εύκολα λογοκρίνεσαι, εύκολα. Μπορεί να βρει εχθρού, παιδί μου. Γιατί Ναι. εκτίθεται. Ο μουσικό εκτίθεται. Είναι σκηνή πάνω και μπορεί να στείλω από κάτω να σου πει: άκουσα φωνές και θέλω να τον. Κάτι μου είπε η φωνή να το κάνω.
Έχουμε πάρα πολλά σκηνικά, εγώ όχι μόνο Γιώργο, Ναι, πάρα πολλά, τα οποία μας κάνουν πιο δυνατούς. και αν θυμάμαι και Γαλλία είχες κάτι περίεργο. Ιταλία και Νότια Αφρική και πάρα πολλά άλλα. Μου περιέγραψε πριν ότι σας πήρανε τηλέφωνο και είχατε ξεχάσει τα όργανα, δεν είχατε τίποτα. Ναι, το καλοκαίρι. Να κούρασε πολύ και κάναμε check-in, τα αφήσαμε στο αεροδρόμιο, πήγαμε. Να σου πω ότι η ποινία και την κούραση κάνει τα πράγματα. Και να βλέπει τηλέφωνο με την αστυνομία, και να με γνώρισε κάποιο ο κύριο Τόρι, λέει: Τι έγινε, μα δέσανε, τι μα κάνανε, μα πιάσανε. Όχι, απλά ξεχάσαμε τα πράγματα και ξέρει, αν ξεχάσει ένα πράγμα στο αεροδρομίο που φοβούνται για. Ναι. Αλλά τυχαίνει να ξέραν την πάντα και μα τα κρατήσαν τα παιδιά. Αλλά θα σου πω ότι γίνονται πάρα πολλά πράγματα όταν είσαι στον δρόμο, τόσο πολλά που. Είχαμε και ένα τύχημα αυτό το καλοκαίρι, το χειμώνα, την περιοδία. Θα σου το δούμε, ας πούμε. Ναι. Στο Βερολίνο, ναι. Ναι. Να πάρουμε ερώτημα, ήμασταν έτσι και το λεωφορείο όλο. Αλλά θα σου πω ότι παίζεις στη ζωή σου. Η εμπειρία στην Κατερίνη με τη Βροχίξ. Με την Ζαγεγίδη. Ήταν λίγο. Αν θέλει ένα κυραυνός όμως, θα Ναι, θα ήταν. Ναι. Μα Για αυτό έμαθα, σταμάτησα και εγώ ήμουν στον δρόμο, ανέβαινα Κατερίνη Ναι. εκείνη την μέρα και έμαθα ότι διακόψατε για κανένα μισάωρο διακόψα, φύγαμε. Τώρα αυτή μου λόγω δεν μπορούσα να φύγω. και βγήκατε ξανά μετά. Θα βγήκα μετά από 45 λεπτά περίπου, ενώ είχα φύγει ότι όση μία να ξαναπαίξουμε. Γιατί δεν μπορώ να φεύγω, δεν έχω παραδείσει ποτέ ζωή μου τίποτα. Δεν φεύγω. Ή εγώ ή νεκρός. Δεν έχει αυτά τα πράγματα. Παίζει συναυλία, θα παίξει κανονικά. Αν και ήταν επικίνδυνο πρώτη φορά, γιατί πέφτανε κυραυνούλε, άμα πέσει. Ναι, τώρα Μία τώρα μηχανήματα. Τα παιδιά, τα παιδιά από κάτω. Έχω πάει στο σίδερο. Και για εσάς, τους μουσικοπαιδεύματα, τέτοια. Ασφαλώς. Για όλους. Αλλά είναι μόνο αυτές είναι οι εμπειρίες νομίζω που μένουν. Είναι πάρα πολλές εμπειρίες που μένουν. Έχει πάρα πολλές. Εκείνη ώρα είναι λίγο βάσανο, αλλά μετά είναι εμπειρία. Είναι ομορφιά και η μεγάλη ομορφιά την γνώρισα πάρα πολύ κόσμο σε όλο τον πλανήτη, οι οποίοι μοιραζόμαστε αυτή την τρέλα που λέγεται metal και η μεταλλική σκηνή. Άρα να σε ρωτήσω κάτι τώρα. Έχει ο καλλιτέχνης ή οποιοδήποτε καλλιτέχνης δεν έχει να κάνει με το μουσικό είδος ή αν είναι όπως έχουμε κάνει με τους κομικούς εμείς Ναι. έχει ένα process, γράφει, κάνει, είναι και ο καιρός περνάει που είναι κλεισμένος και μετά είναι και στην περιοδία του ή οτιδήποτε. Ποιο από τα δύο έχει, δηλαδή είναι αυτό που σε εντρικάρει περισσότερο, να είσαι στον δρόμο ή το δημιουργικό δρόμο, Ναι, ο δρόμος είναι η ζωή. Το live είναι ένας η δρόμος. πεμπτουσία του μουσικού. Είναι το live. Αναρωτιέμαι γιατί λέω κουράστηκα. Όταν έχει εκμετήσει 2 μέρες, είναι και εύκολο πράγμα. Εσύ, δεν τα λέμε Ναι, καλά. ναι. Αλλά όταν τελειώνει την συναυλία και λες, ναι, άξιζε, διότι τα κάθε παιδιά, κάποιου ανθρώπου που χάθηκανε, του περάσαμε καλά και λες, αξίζει. Ναι, εντάξει. Και είναι εκεί που θες να κάθεσαι, βάζεις ένα ποτό, ας πούμε, ή κάτι να φας μετά το live και λες, πω σούπερ ήταν τελικά. Αυτή είναι η μεγαλύτερη απόλαυση. Μετά από το τέλος μια συναυλία, το επόμενο 1 με 2 ώρα είναι αυτό οι το τροφίλες δουλεύουν μόνοι. Μπράβο, είναι. Παράνε, συνέχεια. Και γίνεται σιγά σιγά η αποφόρτιση. Από φόρτιση και μετά παίρνει ξέρω. Ναι. Και μετά σου λένε σε μια ώρα πρέπει να ξυπνήσει 2 πάρα πολλά. Γιατί πρέπει να λάβεις το αεροδρόμιο. είναι το αεροπλάνο ή φεύγει το βάρο για να. Όχι τίποτα. Δεν από τίποτα. Γίνεται αυτό το πράγμα. Και όμως γίνεται. Εντάξει, αν ξέρετε τα παιδιά που βλέπουν από του μουσικού δεν είναι. Πολλές φορές απαιτούν πράγματα τα οποία δεν γνωρίζουν ο άλλος πώς είναι. Ο άλλος είναι αυθημερών από την Αμερική. Καταλαβαίνεις τι είναι αυτό. Ναι. Το σώμα σου πόσο πολύ καταπονεί. Ναι, γιατί είναι διαφορά τη ώρα τεράστια. Εντάξει, και βλέπει, απαιτεί, αν δεν έπαιξε πολύ καλά. Ναι, μπορεί να μην έπαιξε πολύ καλά. Δεν σημαίνει όμως ότι κάτι δεν είναι καλό, είναι ότι δεν μπορεί εκείνη η μέρα, παιδιά. Δεν μπορεί να ήταν κακή Ναι. μέρα. Αυτό. Είναι που έχουμε και κάποια εικόνα δηλαδή έτσι, και για κάποιους καλλιτέχνες και τα λοιπά και νομίζουμε πια ότι είναι ρομπότ. Δεν είναι. Είναι άνθρωποι. Παραμένουν άνθρωποι και κουράζονται και κάνουν και μεγαλώνουν. Ειδικά και πάντες που βλέπουμε ας πούμε, σε μεγάλες ηλικίες. Τι λέγαμε φέτος για τις συναυλίες. Ναι. Ότι βλέπαμε μεγάλες μπάντες και λέγαμε ότι να φύγουμε. Το έχουμε ξαναπεί και το έχουμε ξαναπεί για τους Dream Theater, ότι έπρεπε να φύγουμε από εδώ και να μας αποδώσουν, δηλαδή, ότι πήραμε, πώς το λέμε, Πιστοποίηση σεμινάριο. Και λέγαμε, ας πούμε, αλλά δεν σκεφτόμαστε ποτέ εμείς, δηλαδή, οι φάνς από πίσω, τι γίνεται. Δηλαδή, αυτοί οι άνθρωποι σε αυτή την ηλικία να είναι από Αμερική, από εδώ, να είναι στην Ελλάδα με 40 βαθμούς, εκείνη από εκεί. Και να τραβάνε και να. Ότι το προηγούμενο βράδυ μπορεί να παίζανε στην Ιταλία, ας πούμε. Το πρωί. Παίζανε στην Ιταλία. Παίζανε στην Ιταλία και καπάκι την άλλη μέρα πέρα τα αεροπλάνο ήρθαν Ελλάδα. Στη Γερμανία. Μετά πάμε στη Γερμανία. Και τέτοια απόδοση και τέτοια νέα. Στην Τουρκία, ξέρω εγώ, οπουδήποτε. Παίρνει την κούραση ο κόσμος. Είναι σαν ναρκωτικό. Σαν εντροφή. Εντροφή είναι full. Να σου δίνει ένα. Και εσύ και εντροφή δεν χρειάζεται ναρκωτικά, ούτε αλκοόλ, τίποτα. Για μένα. Αυτό το πράγμα μου δίνει εγώ ζωή. Αυτό μου θύμισε η ατάκα του Alice Cooper που είχε πει.
όταν έκανε το Rehab και έβγαλε το Radio Free Stan μετά, το πρώτο show που έδωσε ήταν στο live στο MTV. Και είχε πει ότι φοβόμουν πώς θα βγω, αλλά εκεί λέει κατάλαβα ότι με το που πατάω τη σκηνή φεύγει ο Vincent και έρχεται ο Άλης. Φυσικά. Εννοείται. Και από τότε... Θα μπαίνει κάποιος άλλος μέσα Ναι. σου. Αυτό είναι αλήθεια και πολλές φορές υπάρχει το άγχος αυτό που λένε δεν έχω άγχος. Όλοι μπορεί να έχεις. Όλοι. Είναι ευεργετικό. Αρκεί να μείνεις Από το ευεργετικό. πιο αρχάρο μέχρι το πιο... Φεύγει το άγχος ποτέ. Ποτέ. Μια άγχος, Έχεις καταλάβει, ναι, το αυτό του. μια ένταση. Μια ένταση, ένα τέτοιο, αδρεναλίνη, ένα σφίξιμο. Ένα λίγο σφίξιμο στο στομάχι, αυτό ότι... Είναι Που δύσκολο. σου θυμίζει πάντα έτσι ότι είσαι δυνατός και ότι είσαι άνθρωπος και ότι. Φυσικά είμαστε δυνατοί, όχι παρά είμαστε. Ναι, είναι Πρόσφατα λοιπόν κυκλοφόρησες και το δεύτερο σόλο. Ναι, βγάζω μουσική μόνος μου. Μου ακούστηκε λίγο άλλο ύφος. Λίγο, ναι. Έτσι, πλησιάζει λίγο Paradise Lost νομίζω. Αυτό το στυλ. Ναι. Τίποτα, βγάζω μουσική και τη βγάζω μόνος μου χωρίς εταιρείες, τα γράφω μόνος μου. Έτσι τον τα Ηρακλή, τον Γιώργο. μετά παίζουμε μαζί με τα παιδιά και μετά πάω, κάνω έτσι την τρέλα μου. Και το Φώτη έχεις την πανάκη. Ναι. Και κάνω την τρέλα μου, γιατί λέω εσύ για το δίσκο μου, Ναι. για το live. Και για αυτό το βάζω το κανάλι μου χωρίς εταιρείες, χωρίς να ζητάω τίποτα, έτσι το κάνω δεσιο. Ουσιαστικά είναι αυτό που θέλει να βγάλεις κάποια προϊόντα που δεν είναι Rotten Cry. Γιατί είναι ερωτικά, έτσι, ναι. Εντάξει, προσπαθώ να μην... να κρατάω κάποιο επίπεδο, να μην... δεν έχω πάρα πολύ δουλειά τελειά. Απλώς το γράφω Ναι. να κυκλοφορεί χωρίς εταιρείες. Είναι το μεράκι που θέλεις να βγει προς τα έξω. Είναι αυτά τα. Μεράκι είναι αυτό. Είναι το. Μεράκι ήταν η τρέλα μου, γιατί δεν υπάρχει κάποιο όφελος, ίσα-ίσα οικονομικό, ας πούμε. Το κάνω για αυτό λόγο. Γιατί μου αρέσει να γράφω μουσική, είναι το μεράκι μου, όπως το πες, και μου αρέσει να επικοινωνώ μέσα από τη μουσική. Με αυτό νομίζω ότι ο κάθε μουσικός αυτό θέλει Όχι πάντα. στην τελική. Στην τελική δεν είναι πάρα πολύ. Αρχίζουν και θέλουν και άλλα πράγματα. Ναι. Είμαι κάποιο ανώτερο, ότι εγώ έχω κάνει. Επειδή είμαι λίγο, έχω μια δημοτικότητα παραπάνω τυχαίνει, άρα αξίζω κάτι παραπάνω. Όχι, δεν αξίζει κανεί τίποτα. Η ίδια ασφαλεία πέφτει από όλου. Η ίδια υποχρεώσει μα, όλων μα. Και δεν είναι η rockstar που νομίζαμε παλιά. Μπορεί να πήγα το 1980 που είχα μια άλλη ζωή. Sex, drugs, rock and roll. Sex, drugs, rock and roll. Ναι. Γίνανε και αυτά που μπορεί να γίνουν, αλλά αυτά είναι στερεότυπα άλλες εποχές. Ναι, έχει περάσει ανεπιστρεπτή Τίποτα. Το καλό είναι ότι συνεχίζουμε, μπορούμε να συνεχίσουμε, γράφουμε μουσική, παίζουμε και έχουμε επαφή και γνωρίζουμε άνθρωπους όπως εσάς εδώ πέρα σήμερα που λέμε μια κουβέντα. Έτσι. Είναι ωραίες κουβέντες Ναι, αυτές. εννοείται. Είναι ωραίες κουβέντες και δεν τα λέμε. Να πούμε και άλλα πράγματα. Το θέλετε, όχι τώρα και εκτός αέρα. Ναι. Και εκτός αέρα, ό,τι μπορείς εσύ, ό,τι νομίζεις εσύ ότι μπορείς να πεις. Εμείς ό,τι θέλεις να πεις, εκτός αέρα, εμείς τα ανεβάζουμε. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Κάποια Αυτά τα στιγμή- έχουμε ξαναπεί. Ναι, κάποια στιγμή θα πάμε να πούμε και ένα part του δώμα. Θέλεις να πούμε μόνο ιστορίες, τα λοιπά, τα οποίες πραγματικά μπορεί να ενδιαφέρει κόσμο, ειδικά κόσμο ο οποίος δεν εγνώρισε την τελευταία αναλογική γενιά του ανθρώπινου γένους, όπως το λέω εγώ. Εμείς είμαστε. Εμείς. Εμείς πρέπει να δούμε τελευταία αναλογικά πράγματα. Δεν υπάρχει άνθρωπο πια. Όχι άνθρωπος δεν υπάρχει εύκολα. Χάνεται η έννοια. Ναι, γιατί είναι όλοι με ένα κινητό. Όλα είναι ψηφιακά. Όλα είναι άειλα. Είναι όλα σε ένα cloud, ας πούμε. Τσάκλα Αυτό που λέμε. Ναι. Δυστυχώς, Πιστεύεις ότι βοηθάει όμως τους μουσικούς, δηλαδή τους καλλιτέχνες και γενικά τους καλλιτέχνες και τα λοιπά. Βοηθάει. Βοηθάει. Αλλά πού είναι η παγίδα έτσι σε αυτό το άλλο. Το άλλο είναι ότι υπάρχει πολύ ψευτιά. Δηλαδή, ρε παιδί μου, βλέπω πράγματα που σου φρικάρουν. Δεν μπορεί να πιστεύει ο άνθρωπος ότι αυτός είναι κάτι. Είναι εύκολο να το πεις όμως. Λέγε το βρεις. Γιατί διάβασε 5 νούμερα κάτω από το βίντεο, ότι διάβασε 5 σχόλια, διάβασε. Ναι, γενικά. Μπορείς εύκολα να πείσεις κάτι για κάτι που δεν είσαι στον κόσμο. Και αυτό δεν μου αρέσει αυτή η ψευτιά. Μένα προσωπικά. Η ειλικρίνεια είναι μεγάλη υπόθεση. Ειδικά στη μουσική μας πρέπει να είναι. Γι' αυτό και είμαστε στο metal. Είμαστε κάποιοι άνθρωποι ρομαντικοί που ακόμα αγοράζουμε δίσκους. Ακόμα έχουμε μια τρέλα η οποία μας κάνει λίγο πιο down on earth. Και αυτό θέλω να είναι η νέα γενιά. Δεν ξέρω αν είναι στο χέρι μας. Μένει να δείξει. Πάντως, εμείς αυτό που βλέπουμε πάντως από όλους τους καλεσμένους και τα λοιπά, υπάρχει ένας ρομαντισμός ακόμα και για το βινίλιο και για το τέτοιο. Και υπάρχει. Με το κόσμο, με το live. Υπάρχει και νομίζω, ελπίζω να επικρατήσει για να μην χάσουμε τελείως την ταυτότητά μας. εγώ ας πούμε προχτές, όπως ήμουν Κυριακή μεσημέρι αραχτός στο σπίτι, ξαφνικά ακούω να παίζει από απέναντι πολύ δυνατά το Temple of the King.
Κοιτάω έξω από τον μπαλκόνι και ήταν παιδικό πάρτι και έπαιζε το Temple of the King. Και λέω, όπα, εδώ έχουμε μέρος στο παιδικό. Ήταν, ξέρω εγώ, 10χρονα. 10 Άρα κάποιος μπαμπάς μάλλον είχε ενημερωτικό εκπαιδευτικό χαρακτήρα. Και αυτό που έδωσε εδώ, αυτό παίρνουμε Πάτρα τώρα στην αυλή και με δικιά μου πρωτοβουλία τα παιδιά κάτω από 17 είναι free είσοδο. Το είπα αυτό που στέλνει αυτή και τα λοιπά, γιατί για να μάθει μια γενιά να τη φέρνουμε μαζί μας. Να πεις τώρα μισιονέρι, δεν έχει γίνει. Γεραπόστολος. Πες το και έτσι, από το να πάνε να ασχολούνται με τράπου και τέτοια πράγματα. Κάτι να χτίσει ο χώρος, ο οποίος είναι πραγματικά αγνός και όσοι δεν παράξενο, ξεκίνησε τόσο αντιδραστικός, τόσο. Ναι. Αυτή τη συζήτηση ακριβώς έτσι την είχαμε και με τον Ευθύμη, τον Καραδίμα. Ότι εκεί που ξεκινήσαμε, ας πούμε, και ήμασταν τα αντιδραστικά στοιχεία, τώρα είμαστε. Εγώ, ας πούμε, τα παιδιά που είναι σε ένα χώρο του μέτρα, πραγματικά είναι την ασφάλεια πια. Τώρα δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό αυτό, αλλά είναι πραγματικότητα. Εγώ το βλέπω και στα μαγαζιά. Δηλαδή, άμα βγει σε μαγαζιά ροκάδικα, μεταλλάδικα κτλ., αισθάνεσαι λίγο πιο safe. Είναι. Από το να πας σε ένα μεγάλο κλαμπ, ας πούμε, που παίζει. Κακό πήρα δεν. Αν και πλέον εμείς τα αποφεύγουμε. Θέλουμε κάπου να έχει ένα σκαπό να. Ασφαλέ, να καθίσουμε. Ξεκάρε μία. Ναι, ξέρεις τι κάνω. Ναι, το restart της κάμερας. Για να είμαστε σίγουροι, βάφουμε καμιά ζημιά. Γιατί. Κόβει στο μισάωρο. Είμαστε στο 20 λεπτό. Όπως λοιπόν. Φύγαμε. Πήγαμε. Έλεγες ναι για τις γενιές τώρα ότι. Εντάξει, να σε ρωτήσω κάτι. Πιστεύεις ότι είναι πιο εύκολο τώρα για μια μπάντα από ό,τι ήταν τότε, δηλαδή τη δεκαετία του 90. Πιο εύκολο να φτιάξει την μπάντα, να φτιάξει το δίσκο σου, αλλά πολύ πιο δύσκολο να να προχωρήσει. Είναι τρομερός ανταγωνισμός. Είναι απίστευτος παγκοσμίος ανταγωνισμός. Δηλαδή τα νέα παιδιά πραγματικά τα λυπάμαι και είναι οικονομικό. Να κάνει μια περιοδία δεν είναι εύκολο πια. Δεν είναι εύκολο παιδιά μια περιοδία. Και να αναγνωριστεί το. Έστω και ένα τραγούδι να βγάλει και να αναγνωριστεί το τραγούδι. Δεν βγάζουν μετάλλικα δίσκο, δεν ακούμε ολόκληρο πια. Δηλαδή έχει. Μετάλλικα η Maiden. Εντάξει, με τον ακούμε. Αλλά δεν κατάφερε να το γράφουν ολόκληρο. Πώ φαίνεται παράξενο. Έχει τόσο πληροφορία ο κόσμο, τόσο μουσική. Είναι λογικό να μην προλαβαίνει και γι' αυτό πολλές φορές κολλάμε εμείς οι παλιοί και λέμε ακούμε αυτά και ησυχάσαμε. Σίγουρα εγώ προσωπικά όμως παρακολουθώ και τη σκηνή, προσπαθώ να βλέπω τι νέα μπάντες υπάρχουν, ποια είναι η τάση τους, ποια είναι η αγάπη του κόσμου και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Να βοηθήσουμε και τις νέες μπάντες να ζήσουν κάποιο από αυτό το όνειρο. Γιατί είναι ένα όνειρο τώρα να κάνεις ένα ταξίδι. Εμάς πάντως μας έχεις βοηθήσει με συμβουλές που μας έχεις δώσει τότε με τον Κώστα. Στο merch, στο The Band. Κοίταξε, για αυτό μαξοστάσιο. Γι' αυτό λόγο ξεκινάνε κάποιες ομιλίες, τέλος πάντων. Free, χωρίς να εξοδεύω, μην νομίζουν ότι πάω να κάνω καμία αρπακτή. Για να μπορέσω να περάσω κάτι από την εμπειρία μου σε αυτούς που θέλουν να κάνουν κάτι. Να κάνουν την Πάτρα, μια ομιλία, όποιος θέλει να έρθετε και να ανταλλάσσουμε γνώμη, αλλά face to face, όχι μέσα από το ίντερνετ. Ναι. Αυτό. Ναι, πώς γίνεται αυτό. Αυτό που ξέρω θα το πω. Μ' άρεσε να μοιράζω γνώση, γιατί εμάς δεν μας τη μοίρασε κανένας. Εμείς ήμασταν στις γενιές που. Όχι, εμείς ανακαλύψαμε. Και η εμπειρία είναι και ο καλύτερος δάσκαλος. Δηλαδή, αυτή η εμπειρία είναι. Χάσε πολύ χρόνο όμως. Δεν πήγε κάποιος να μας πει: παιδιά, έτσι γίνεται μια περιοδία. Έτσι γράφεται ένας δίσκος. Ναι, έτσι. Η ελληνική σκηνή αυτή ήταν. Ενώ ας πούμε σκανδιναβική σκηνή υπήρχαν κάποιοι πιο παλιοί, κάπως γι' αυτό προχωρήσαμε πιο γρήγορα. Εμείς την ανακαλύψαμε με κόπο και δρότα πάρα πολλά παιδιά. Αυτοί που ήμασταν τέλος πάντων, ανακαλύψαμε κάτι. Είμαστε εδώ από την πρώτη μέρα. Παρθενογένεση δηλαδή κανονικά. Και μοιράσαμε όσο μπορούμε τη γνώση μας στα νέα παιδιά. Και εμείς το ίδιο πάθαμε. Η μπάντα υπάρχει από το 1992 και βγάλαμε. Το πρόμο μας καταφέραμε και το βγάλαμε το 2006. Δηλαδή, 14 χρόνια βγάζαμε ένα τραγουδάκι, γράφαμε τραγούδια. Πολύ δύσκολο. Πηγαίναμε σε στούντιο, ας πούμε, και ακούμπαγες λίγο την πλάτη και κολούσε το ρικοφόν στο μπλουζάκι σου, ας πούμε. Σε άλλα στούντιο, εδώ στο Μοσχάτο είχε ένα στούντιο που κάναμε πρόβα με ακουστικά. Δεν είχε ηχομόνωση και παίζαμε όλοι με ακουστικά. Μόνο τα τύμπανα ήταν. Εντάξει, είναι αυτό που μας κάνανε και μας δυναμώσανε και μας κάνανε αυτή τη στιγμή. Φάγαμε ουσιαστικά, σκληραγωγηθήκαμε σε εισαγωγικά μέσα στα. Πάρα πολύ. Και είναι και τεράστια βοήθεια αυτό που λέει, δηλαδή, όταν μπαίνεις στη διαδικασία να μεταφέρεις αυτή τη γνώση την οποία την έμαθες
Την έμαθες σκληρά. Την έμαθες στον δρόμο, δεν υπήρχε κανένας και την έμαθες και έπαθες σίγουρα. Πάρα πολλά και πολύ χρόνο. Χρόνο είναι χρήμα πια την εποχή μας. Δεν είναι, γι' αυτό υπάρχουν τα short, γι' αυτό υπάρχουν τα reel. Ο κόσμος δεν βλέπει όλο Ναι, γι' αυτό το TikTok έχει γίνει νούμερο 1. Αυτό. Δεν βλέπουμε ανακίτσες. Γρήγορες, ο χρόνος Ένα είναι χρήμα. λεπτό, 30 δευτερόλεπτα, έφυγε. Οπότε αυτό προσπαθώ να περάσω ίσως με τη μουσική μου και τον τρόπο μου στην νέα γενιά. Εντάξει. Όχι, είναι τρομερό το να θέλεις να μεταδώσεις αυτή τη Φυσικά, γνώση. ναι, αφού εγώ την έμαθε. δεν έκανα ακόμα, αλλά εντάξει. Είναι γιατί έχεις το ερώτημα μέσα σου ότι μακάρι να υπήρχε ένας πάλι σαν και, δηλαδή να υπήρχε κάποιος τότε να μου το δείξει. Ναι, είναι αμαρτία να βλέπεις παιδιά, ας πούμε, να κάνουν μια περιοδία που είναι μεγάλα και να μπαίνουν μέσα με τα μπούνια. Να μπαίνουν μέσα οικονομικά πάρα πολύ, διότι υπάρχουν πάρα πολλοί που τους εκμεταλλεύονται. Ναι, είτε είναι promoters, είτε είναι. Προμότες, ατζέντιδες, να βρίσκουν, επίσης να βάλουν κτλ. Να χρώσουν το λεωφορείο. Αυτούς που έχουν την αγάπη, γιατί την αγάπη σου παίζουν. Ναι. Την αγάπη παίζουν, δεν παίζουν Την τρέλα σου γιατί. την τρέλα σου. Σου λέει θα μου δώσει ο άλλος 5.000 για να. Και βάλε. Και βάλε. Ναι. Και βάλε. Οπότε να να τυχαία κάνω την να τρέλα κάνω. μου. Να κάνω την τρέλα μου. Το οποίο είναι στο χαλαμένο, αλλά πολλές φορές αυτή η τρέλα οδηγεί στην οικονομική δυσφορία και οπότε δεν μπορεί να συνεχίσει πάντα. Οπότε μπορεί να είναι καλύτερα αυτά τα λεφτά που έδωσε εκεί πέρα, που δεν σου κάνει κάτι. Να κάνεις ένα δίσκο, ένα βίντεο κλιπ, ένα. Είναι πράγματα τα οποία προσπαθώ θα ήθελα πολύ να τα πω σε κάποιους, αφού το έχω καταλάβει με πάρα πολύ κόπο και τρότα. Ναι, ναι. Εμείς επειδή στην πάντα έχουμε συζητήσει πολλές φορές για αυτό το πράγμα και εγώ και το έχουμε συμφωνήσει. Εγώ από την αρχή είχα πει ότι παιδιά, από το να δώσουμε από 1.000 καθένα να πάμε στα 6.000, ας πούμε, είμαστε 6 νοματέοι, να δώσουμε 6.000 για να πάμε ένα tour. Προτιμώ να δώσουμε αυτά τα λεφτά. 6.000 δεν θέλουν τίποτα μεταξύ μας. Ένα μικρό tour, 10 μέρες είναι αυτό. Ναι, εντάξει. Δεν πάει παραπάνω. Άμα θέλει να πας ένα μήνα, θα πρέπει να δώσεις κοντά στο 20. Ναι. Αυτά τα λεφτά, άμα τα βάλεις κάτω, κάνεις τρομερές παραγωγές, κάνεις βιντεοκλιπάρες Ναι. με παραγωγή, με ηθοποιούς, με ό,τι γουστάρεις. Ναι. Αυτό ακριβώς. Κάνεις αυτό το πράγμα και θα ήθελε δηλαδή να περάσει αυτό. Δηλαδή να πάρεις σωστή απόφαση. Καταλαβαίνω ότι θέλει να βγει στον δρόμο, όλοι θέλουν να βγουν στον δρόμο, θέλουν να νιώσουν αυτή την εμπειρία. Το έχουν κάνει πάρα πολλές μπάντες πια. Ναι, Αλλά και να αξίζει κιόλας. Αλλά και να αξίζει τον κόπο. Δεν είναι. Αξίζει για να μην σου έρθει και η κακή εμπειρία και αφήσεις και το όνειρό στην άκρη μετά. Φυσικά. Άμα αφήσεις και να σκοτωθείς γιατί μετά θα απογοητευτούν ειδικά και τα πιο νέες μπάντες θα απογοητευτούν και σου λέει μπήκα και μέσα, χρωστάω και τα τέτοια μου, με φάγανε και δύο παραγωγοί και δύο τέτοιοι. Άστο παράτα του πια, δεν αξίζει. Δεν αξίζει. Και θα παρατήσουν κάποιοι. Δεν αξίζει να παίζουμε μουσική. Αξίζει να ασχολείσαι για την τρέλα μας, η οποία μας οδηγεί τόσα χρόνια και είμαστε ακόμα εδώ. Είναι αυτό. Άμα έχεις δώσει 10 και βγάλεις από όλο το tour 5, μετά το άφησες. Μια και μιλάμε για αυτή την εμπειρία να κάνω το top 5 που μου ήρθε. Συνήθως ασχολούμαστε με μπάντες και τα λοιπά και τέτοια λέμε. Αλλά έχω όχι top 5 τώρα. Top 5 αφού κάτσαμε έτσι πολύ λίγο γύρω από τα tour και γύρω από το live και τα λοιπά. Οι top 5 προορισμοί, πόλεις, χώρες, φεστιβάλ, δηλαδή κατάλαβες θέλω να σου πω, τα 5 έτσι που σου έρχονται. Δεν πω ονόματα. Όχι ονόματα, οι πιο δυνατές. Έτσι. Μεγάλα φεστιβάλ είναι στο Βέλγιο. Που σου έχουν έρθει λίγη σαν προσωπική εμπειρία. Εντάξει, τα μεγάλα φεστιβάλ. Βέλγιο, Βάκεν. Το Hellfest, το Βάκεν, θα πεις σαν μεγάλα. Το Grass Pop, το Alcatraz. Δεν ασχολείται τόσο πολλά φεστιβάλ που έχουμε παίξει περίπου σε όλα. Δύσκολα να διαλέξεις ποια είναι τα καλύτερα. Τα πιο μεγάλα που σου λέω. Αυτά που μου αρέσουν είναι τα μεσαία. Που μπορείς και βλέπεις και τις μπάντες. Τύπου Μπάλιγκεν, ας πούμε. Και το Alcatraz που είπα πριν δεν το βλέπω. Είναι ένα μικρομεσαίο φεστιβάλ, το οποίο βλέπεις όλες τις μπάντες, είναι τρομερά οργανωμένο. Περνάς ωραία. Αυτό είναι μεγάλη υπόθεση. Οι προορισμοί, τα ευρωπαϊκά φεστιβάλ στην ουσία, της Αμερικής και αυτά δεν έχει τίποτα. Λατινική Αμερική και τέτοια. Έχει τρέλα. Έχει τρέλα και έχει μια Ελλάδα που λίγο πιο μου θυμίζει μια Ελλάδα στην αρχή του metal. Και δεκαετία 90, αρχές 90. Ναι, αυτό δεν σημαίνει φυσικά ότι οι άνθρωποι είναι υποανάπτυκτοι. Όχι, ίσα-ίσα. Είναι ότι έχουν αυτή την τρέλα ακόμα το ρομαντισμό, έτσι. Τη φλόγα κτλ. Άχι εκεί πέρα σιγά-σιγά αρχίζει και φθήρει. Όπως οτιδήποτε στον πλανήτη με την παγκοσμιοποίηση. Αυτό να πα στην Αμερική, παλιά θυμάσαι βάζα στοιχήματα, θα γυρίσουμε πίσω, λέει. Γιατί βάζαν οι φίλοι μας, θα γυρίσουμε στοιχεία μέσα. Μπορεί να ξέραμε τώρα
Το 95 πήγαινε εκεί πέρα. Το 97 είχα πάει η Βραζιλία, το 95 στο Μεξικό. Δηλαδή, μόνοι μας τώρα, χωρίς τηλέφωνα, καταλαβαίνεις. Με φάξ μόνο. Με φάξ και λέγαμε ραντεβού στο αεροδρόμιο του Mexico City. Πώς γίνεται αυτό? Και δεν ήξερες ποιος σε περιμένει και πού ήταν. Τίποτα. Δεν ενδιέφερε. Θα επιβιώσει. Μπορεί να ήταν καρτέλα, ας πούμε. Πήγαμε το Ελισά στην Κολομβία το 97 που είχα ακόμα και φίλιο τότε. Ακούμε από πάνω, δηλαδή φεύγαν οι πιστόλες. Πηγαίναμε σε τρελά πράγματα. Δεν καταλαβαίναμε. Λέγαμε, δεν είχαμε σε κινδύνου ίσως. Ίσως και το νεαρό της ηλικίας τότε. Και η η τρέλα της για τη μουσική ήταν πάνω από οτιδήποτε. Εννοείται. Δεν με τρώει τίποτα. Δεν παθαίνω τίποτα εγώ. Νομίζεις. Εντάξει τώρα. Ναι, είναι η αφέλεια των μυαλικών χρόνων. Ναι, και έτσι πρέπει να είναι μετά. Δεν ρισκάρεις τη ζωή σου. Μετά η αφέλεια γίνεται εμπειρία και λες, όπα, εδώ μαζέψου λίγο. Μαζέψου λίγο. Και μετά προσπαθείς να μην γίνεις και σαν τους πατεράδες μας, τους παππούδες μας που λέγανε όχι, εσύ μην έχεις μακριά μαλλιά μας λέγανε τότε. Πρόσεχε μην κάνεις αυτό. Όχι, θα κάνουν τα θα κάνουν και αυτά, αλλά πρόσεχε την εμπειρία σου, βλέπεις και κόβεις καταστάσεις για ένα λόγο πράττεις. Βλέπεις τον κίνδυνο πιο μακριά. Και είστε και μια μπάντα η οποία εγώ από πιτσιρικάς από Εύω, δηλαδή έχετε εισπράξει σχόλια και τέτοια από τα μαλλιά, από τους τίτλους, από τα θρησκευτικά, από τα σατανιστικά. Ό,τι μπορεί να φανταστεί ο καθένας. Και ακόμα και τώρα, νομίζω πρόσφατα είχα διαβάσει κάπου ότι περιστατικό σατανισμού και παίζανε και την Christ μέσα σε ένα φεστιβάλ. Η τρέλα. Βέβαια, τη δεκαετία, συγγνώμη που σε διακόπτω, τη δεκαετία του 90 ήταν πολύ έντονο λίγο αυτό, το θυμάσαι έτσι. Δηλαδή, και μας κυνηγάγαν πολλές φορές. Δηλαδή, μπορείς να είσαι πρωτοσέλιδος στο Χαρδαβέλα και να είσαι 3 ώρες εκπομπή. Ήσασταν. Και εκεί πέρα ήμασταν και στην τηλεόραση, να φοράμε και την Μαύρη. Λέει, σε αυτή τη τηλεόραση τότε λέει με τους σατανιστές. Λέω, εντάξει, μάνα, τι να σου πω. Ήμουν εγώ κάπου στη Γερμανία, θυμάμαι. Με το μάρκα μέσα. Και λέει, ένα λεπτό, ένα κρύο, ένα. Ναι, τέτοια πράγματα πολλά. Αυτό μας δυνάμωσε και άμα σε ανεδεινώσει και πιστεύεις στον εαυτό σου και ξέρεις ότι δεν είσαι τέτοιος χαρακτήρας, προχωράς, δεν σε ενοχλούν. Σε ενοχλούν όταν είναι κακόβουλα. Όταν κάποιος έχει σκοπό να το πει αυτό, και ειδικά στην εποχή τη σύγχρονη, που εύκολα ο καθένας από το σπίτι με ένα πληκτρολόγιο που να σου πει είναι να σου χρεώσει κάτι που δεν είσαι. Αυτό είναι το τραγικό τη εποχή. Γι' αυτό και εγώ δεν μου κάνει αυτή η εποχή. Μπορεί να σου πει ότι ο Σάκης, ο Αντώνης, ο Γιώργος είναι αυτό. Ξέρεις τι γίνεται, να σου πετάξουν λάσπη, κάτι μένει. Κάτι μένει. Μπορεί να φύγει, αλλά κάτι μένει. Κάτι μένει. Και έχω ακούσει πάρα πολλά και λίγο πραγματικά στεναχωριέμαι. Αλλά αυτό το νέο παιδί, ο Μάκης, πρέπει να πολεμήσει, να βάλει πέρα. Πολύ εύκολα γίνεται cancel. Γίνεται cancel γιατί από την έννοια πώς να κάνει cancel τόσο εύκολα σε έναν άνθρωπο. Στην τέχνη κάνει cancel, στην τέχνη τόσο εύκολα. Αυτά δεν έχω να πω. Έχει περιοριστεί πολύ. Πάρα πολύ. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Δηλαδή παντού κάπου. Ό,τι κάνεις σχολιάζεται και μαθαίνεται ενεργείο φανού. Ναι, είναι απίστευτο. Στην έλεγχη του κόσμου γίνεται viral για λίγο, γιατί μετά από λίγο έρχεται άλλο νέο. Μα ναι, γιατί. Άλλο λέει: Παλώσαν στην πάτα, πλακωθήκα. Ναι, θα ρίξουμε μια, θα πλακωθούν οι κρίσει. Θα κάνουμε παιδιά. Είσαι ένταση, θα πει μια Παναγία. Παραμένουν άνθρωποι, υπάρχουν ανθρώπινες στιγμές. Φυσικά, ρε. Θα ρίξει μια Παναγία. Το ξεχνάμε νομίζω. Το ξεχνάμε νομίζω. Και λόγω τη πληροφορία και τα λοιπά έχουμε δημιουργήσει αυτό που είπε πριν, μια εικόνα, ένα τέτοιο. Προσπαθούν όλοι ότι είμαστε άνθρωποι δηλαδή και θα υπάρχουν και εντάσεις. Θα κάνει και μια λάθος κίνηση, θα κάνει και ένα. Δεν θα κάνει λάθος κίνηση. Άνθρωποι είμαστε. Αυτό. Απλώς αυτό πολλές φορές μπορεί να σου φέρει ακόμα για cancel. Θα κάνει ένα μικρό λαθάκι το οποίο θα γίνει viral. Όχι μόνο εγώ, πάρα πολλές μπάντες και. Όχι μόνο μπάντες. Και καλλιτέχνες από άλλα. Ναι, ηθοποιοί, comedians. Δηλαδή βλέπεις ότι λέει κάτι ο άλλος σε μια παράσταση, βγαίνει ένα βιντεάκι. Παίρνεις μόνο αυτό. Ναι, κάνουν μόνο το φτιάχνουν μόνο και μετά γίνεται ο χαμός. Παλιά τα λέγαμε για Big Brother και λέγαμε κοίτα τι λένε κάποιοι μυστήρια. Λέγανε κάτι. Orwell το 84. Λέγανε σκέλα μου, ρε βλακίες και τα λοιπά. Λέγανε όλοι στον κόσμο. Από το Zoom αυτό. Το οποίο εμείς επειδή έχουμε ζήσει, όπως είπα και πριν, και την αναλογική εποχή, δυστυχώς μας πονάει πολύ. Ναι, βέβαια. Δεν μπορεί να αλλάξει κι άλλο. Πόσο άλλο θα αλλάξει. Πόσο άλλο θα αλλάξει να ψεύδει το προσωπείο, να μείνει ο εαυτό σου. Καταλαβαίνεις να μείνει ο εαυτό και να είσαι άλλο σε σπίτι και να δίνει ότι είσαι κάποιο άλλο. Αυτό δεν μου αξίζει. Δεν μου το κάνω κέφι. Όχι. Και εγώ τη ίδια άποψη είμαι. Δηλαδή, εγώ είμαι αυτό. Θέλετε. Καλώς. Δεν θέλετε, πάλι καλώς. Ναι. Δηλαδή και όταν κάνω παραστάσεις σαν αυτά που κάνω τα τελευταία χρόνια, βγαίνω σαν ο μεταλλάς. Δεν βγαίνω σαν μια άλλη περσόνα. Μεταλλάς βγαίνω, όπως είναι. Φυσικά.
Εύχομαι καλή συνέχεια σε όλους. Αυτό είναι το βασικό. Ειδικά τώρα που έρχεται και η εποχή του AI, δηλαδή ξέρει πια και τι είναι αλήθεια και τι είναι ψέμα. Μα ήδη, δε. Ήδη, Αλλά λίγο αναγνωρίζεται. Δηλαδή θα φτάσει όμως και στο Ελαφρώς, αρχίζει αρχίζει και με ραγδαίους ρυθμούς. Με πολύ ραγδαίους. Εδώ έχουμε περιστατικά ανθρώπων που λένε άκου το καινούριο μου άλμπουμ, το έφτιαξα μόνος μου. Και είναι όλο AI η μουσική. Έχει γράψει τους στίχους και είναι όλο AI η μουσική. Πώς γίνεται αυτό? Έχω φτιάξει κι εγώ. Έχω δοκιμάσει. Δεν τόλμησα να το πατήσω. Μου είπα να αυτό ένα πρόγραμμα και λέω. Έχω δοκιμάσει. Το κάνει πάρα πολύ καλά, σοκαριστικά καλά. Ναι. Αυτό που το είχα συζητήσει και με τον Λόμασον Γουλφχαρτ, Ναι. που είχαμε βρεθεί κάποια στιγμή στο σκελέτο. Του λέω το και το, μου λέει κοίταξε να δεις. Το AI, αν το χρησιμοποιήσεις σαν εργαλείο βοήθειας, Ναι. είναι πάρα πολύ καλό. Αν αρχίσει να χρησιμοποιείται στο να στα κάνει όλα και εσύ να κάθεσαι, Τα πάντα δεν είναι τελικά θέμα χρήστη όμως. Είναι θέμα χρήστη και α πούμε κάτι παιδιά που θα πεθάνει η ζωντανή εμφάνιση. Αυτό να είμαστε καλά στην υγεία μας, όλοι μας, και να μπορέσουμε να συνεχίσουμε να παίζουμε, διότι είναι σημαντικό. Αυτό δεν το θα live, κάνει. το live. Το live. Εκεί θα γνωρίσεις τους φίλους, θα πεις κουβέντες, θα πεις την πείρα σου, θα μιλήσεις με μουσικό, θα ταξιδέψεις. Αυτό, όσο και να μπορούμε να πούμε, δεν πεθαίνει. Ναι. Τώρα η δισκογραφία μπορεί κάποια στιγμή, δεν ξέρω αν πεθάνει, αλλά δεν έχει όρεξη ο άλλος. Εγώ θα θυμάμαι, αφιερώνω ένα ολόκληρο χρόνο γράψω ένα δίσκο, καταλαβαίνεις. Ναι. Πώς βλέπεις μετά πάω να κουμπί, καταλαβαίνεις. Εγώ θα φάσει ένα χρόνο τη ζωή μου. Αυτό ένα χρόνο μπορεί να είναι Ναι. πολύ. Ναι, μπορείς Κάτσα. να κάνεις κάτι άλλο. Ακριβώς. Αυτό είναι τραγικό. Μα μας φαντάσου, που γράψαμε κομπίδες. εμείς τώρα, ας πούμε, είμαστε κοντά ένα χρόνο που γράφουμε. Ναι. Έτσι, τελείωσε ο Κώστας, τελείωσα εγώ με τον Γρηγόρη, γράφει τώρα ο Γιάννης, γράφω και εγώ ακουστικές παράλληλα, για να προσπαθούμε να τελειώσουμε μέχρι να μπει το νέο έτος. Και Να θα έχουμε μπορούσε. τελειώσει. Ναι, αυτό είναι όμως τρομερό έτσι όπως το λέει. Δηλαδή θα μπορούσες κάποιος να τελειώσει ένα μήνα και να αφιερώνεις αυτό το χρόνο κάπου και λες γιατί έφαγα και γιατί έκανα. Αλλά 2 χρόνια. σε δικαιώνει όμως το αποτέλεσμα, νομίζω είναι. Σε δικαιώνει όχι μόνο το αποτέλεσμα, η επαφή με τον κόσμο. Δηλαδή, το πει ο άλλος, ναι, το έγραψα. Η περηφάνεια που έχει πάνω απ' όλα και μετά η επαφή με τον κόσμο. Ναι, έγραψα ένα δίσκο με δική μου κόπο. Και αυτό ο άλλος ταυτίζεται πιο πολύ με σένα. Δεν είναι αυτό η μουσική μόνο. Ταυτίζεται. Σου λέει αυτός είναι αληθινός. Ταυτίζεται και με τον κόπο σου. Γιατί Ακριβώς. Ταυτίζεται. είναι Το βλέπεις, ανθρώπινο. φαίνεται αυτό. Υπάρχει μια άβρα που αιωρείται, η οποία η άλλη τη νιώθει. Να σε ρωτήσω τώρα κάτι, Ρεσάκη. Ακόμα και τώρα, μετά από τόσα χρόνια, όταν γράφεις ένα καινούριο δίσκο Ναι, και σου έρχεται το master για να το ακούσεις, ναι. ή είσαι εκεί και το ακούς το master, νιώθεις χαρά. την ίδια καύλα Ναι. που ένιωθες την πρώτη Ναι, μέρα. Ναι. Μπράβο, Ρεσάκη. Τι ρε, Αυτό αυτό είναι πάρα πολύ. Μέχρι και με τις προπαραγωγές. Ακούω τις προπαραγωγές και λέω, όπα, εδώ έχουμε κάτι. Έχουμε καλό Μεγάλη πράγμα. υπόθεση. Τι λες τώρα, όταν παίρνεις το δίσκο, τελειώνει και πάει. Είναι η ζωή μου ολόκληρη. Είναι τρομερό αυτό το Είναι σχέδιο. αστείο να ξαναξεκινήσω το τσιγάρο πάλι. Εδώ να πήγα μια απόλαυση, μου λες, ναι. Καταλαβες. Κάμως έτσι. Είναι... Και αυτό είναι τώρα, αλλά και πάλι εγώ το live το βάζω όπως και εσύ πιο πάνω. Η συναυλία ζωντανή, γιατί δεν μπορεί να την κάνεις αυτή από το AI. Τι μπορεί να κάνεις. Όχι από το AI, το βάζω πιο πάνω από το recording. Το AI εννοείται ότι είναι. Είναι λίγο ακροτικό. Ναι, είναι γιατί ειδικά άμα έχεις deadlines και τέτοια πρέπει να είσαι σε τζίτα. Τζίτα. τι μελιγενέστε για τους Rotten Price και για Στην σένα. συναυλία έχουμε τώρα τη χρονιά. Στα τελευταία 3 χρόνια είμαστε συνεχόμενα στον δρόμο. Η τελευταία συναυλία σταματάμε για αρκετό καιρό, για αρκετό, κάποιους μήνες. Για ξεκούραση ή γράφει. Αποφάσισα να μην παίξουμε τόσο πολύ, γιατί το παρακάψαμε. Παίξαμε από τη Νέα Ζηλανδία φέτος μέχρι Καναδά, μέχρι Ευρώπη, όλους τους υπήρους. Η Ιαπωνία έχετε παίξει έτσι. Ναι, έχουμε παίξει. Αλλά νομίζω ότι έφτασε η ώρα λίγο να κουλάρουμε και βλέπουμε αναλόγως πώς θα μας κάτσει κάποια νέα κομμάτια, άμα έρθει έμπνευση, γιατί πρέπει να έρθει έμπνευση πάνω απ' όλα. Και συνεχίσουμε να υπάρχουμε ακόμα. Και αν μπορούμε να προσφέρουμε κάτι σκηνή. Σημαντικό αυτό. Πολύ Σημαντικό. Αν δεν προσφέρεις, δεν παίρνεις. Αυτό είναι μεγάλο Ναι, ρεύμα. ναι. Όσο και να το παίρνεις, γιατί δεν μπορεί να παίρνεις μόνο από τη σκηνή. Δεν μπορεί να παίρνεις μόνο από τη φάση. Πρέπει να δίνεις κιόλας. Μεγάλη φάση για μένα αυτό. Είναι το ρητό μου. Πάρα πολύ ωραία. Εσύ. Λοιπόν, θα κάνω την ερώτηση την παραδοσιακή. Πες μου. Ξέρω την απάντηση που θα μας πει ο Σάκης. Για πες. Επειδή έχουμε μία ίντριγκα σε εισαγωγικά οι δυο μας. Έχουμε μεταξύ μας ο κόσμος ξέρει όσοι μας έχουν δει. Είναι ουσιαστικά ειδικά σε μουσικούς. Μέιντεν ή ή- Μετάλλικα είναι η ίντριγκα. Μέιντεν.
Ο Αντώνης είναι Metallica, εγώ Maiden. Και όπως είπες και σε ένα βιντεάκι που είδα τυχαία, το πρώτο σου μπλουζάκι ήταν Maiden, γιατί όποιος ακούει Metal δεν μπορεί να μην ακούει. Έλα να σου πω. Metallica είναι και αυτό μεγάλο. Εννοείται μεγάλο και τεράστιο Τεράστιο, το μεγαλύτερο, ή ακόμα μεγαλύτερο από το Maiden σαν κεφάλαιο, αλλά εγώ είμαι πιο οπαδός της ευρωπαϊκής μουσικής. Δηλαδή metal μουσικής. Έτσι μεγάλωσα. Είναι αυτά τα γερμανο-άγγλο. Την απάντηση βέβαια την ήξερα ήδη, γιατί είπε το σχόλιο πριν ότι αν βγάλουν μετά δεν τον ακούς όλο, τον ακούς όλο. Δεν το κατάλαβα. Περίμενα ήδη, λέω είμαι χαμένος από χέρι ήδη. Όσο πιο μεγάλος, διάρκεια το έχουμε ξαναπεί βέβαια, η διαμάχη μας δεν είναι πια πιο μεγάλη μπάντα, δεν τους αφηρήνουμε ούτε για αστείο, είναι καθαρά έτσι η προσωπική μας, πώς το λέμε, αγάπη που έχουμε για λίγο παραπάνω. Μαζεύουν Metallica όμως πια. Ναι, μα η Metallica είναι η μπάντα, κάτω ψέματα, η Metallica είναι η μπάντα, η οποία έκανε σαν μπάντα πριν γίνει η εταιρεία, έκανε το metal να μπει στα σαλόνια. Το έκανα σπανός. Να γίνει mainstream. Το Black Album δηλαδή είναι το εμπορικά ό,τι καλύτερο μπορούμε να συζητήσουμε στο metal. Είναι μείναν εκεί πέρα αυτό που είναι, το οποίο μείναν προσωπικά μου κάνει, μου θυμίζει έτσι ανάλογα ακούς ακόμα και το τελευταίο δίσκο, δεν έχουν πειράξει τίποτα, είναι όπως παίζουν, είναι η ανθρωπιά αυτή που λείπει. Δεν το βγάζουν. Χωρίς μετρονόμο, τα ακούς και πάει έτσι. Δηλαδή, ναι, κουνάει. Κουνάει, και αυτό έτσι πρέπει όμως σου λέει. Ναι, γιατί σου λέει έτσι θα το παίξουμε live. Έτσι θα παίξουμε live. Αυτό είναι μεγάλη υπόθεση. Και έχουν ένα μεγάλο. Έχουν ένα Steve Harris, ο οποίος για μένα δεν κοντά κανένα. Όσο φαίνεται παράξενο, μπορεί να μην είναι μέσα στα media οτιδήποτε, είναι ο άνθρωπος που κράτησε μια μπάντα και την έκανε. 50 χρόνια πλέον. 50 χρόνια, την έκανε από τόσο μικρή, τόσο μεγάλη. Να παίζει στα pub. Δηλαδή, ναι, γιατί μόνος του ήταν στην αρχή. Μεγάλη πόλη. Τι λες τώρα. Αυτό την ξεκίνησε. Το άλλο ήταν που ξεφύγει και έχει γίνει μια φάση πολυεθνική. Δηλαδή είναι εταιρείες πίσω. Δηλαδή... Να παίζουν σε pub από πάνω σε 15 άτομα. Ακόμα παίζει τώρα με τους Lions σε pub. Γουστάει να παίξει ένα από μέσα, πάει να παίξει. Μα από ό,τι έχω μάθει, παίζει σε pub και μετά κατεβαίνει και πίνει μπύρες με το. Πάει έτσι. Αυτό είναι σημαίνει αγάπη. Μουσική. Ναι, είναι άρρωστος, είναι ό,τι και να συζητήσουμε τώρα τι να κάνουμε. Και όσο τους έχουμε και όσο μπορούμε, γιατί μεγαλώνουν όλες αυτές τις ομάδες ηλικιακά. Ναι, δηλαδή εγώ είμαστε τυχεροί. Πιστεύω ότι κατά πάσα πιθανότητα θα είναι η τελευταία φορά που θα τους δούμε Ελλάδα τον Μάιο. Όπως και η Metallica δύσκολο να ξανάρθουν. Δύσκολο. Δηλαδή ζωή να έχουν άνθρωποι να μπορούν. Ναι, ζωή να έχουν να κάνουν περιοδίες, να βγάζουν μουσική, δεν το συζητάνε. Τίποτα, τι μένει να δούμε τι μελιγενέστε μετά. Εντάξει, βγαίνουν μια ανεγενιά, εντάξει θα γίνει ποτέ Metallica ούτε Maiden. Για μένα. Είναι αυτό που λέγαμε και προηγουμένως, ότι επειδή υπάρχει τόσο πολλή πληροφορία, δεν μπορεί να βγει κάτι τέτοιο, γιατί δεν μπορείς να ακούσεις το καλό. Όχι, δηλαδή, και να είναι καλό, δεν μπορεί να τα αφήσεις, δεν μπορεί να έχεις ένα καινούργιο Τσεκεβάρα που δεν είναι. Οδηγητή, κοιτάξτε, πάμε μαζί να κάνουμε επανάσταση. Να κάνετε τι επανάσταση τώρα πια. Αφού έχουν παίξει όλα πάλι, πάντα θα μου πει και βγαίνει ένα ολόκληρο κομμάτι. Τι μου, δεν γίνεται αυτό πια. Εντάξει, βέβαια, να πούμε ότι είδαμε και μπάντες και live και ενώ ας πούμε πιο νέες μπάντες. Ο Τζίρα, ας πούμε, ήταν φανταστική. Αλλά δεν ξέρουμε αν θα γίνουν ποτέ έτσι λίγο αυτής της... Πρέπει να εμπνεύσουν μια ολόκληρη γενιά. Μπορείς να εμπνεύσεις μια ολόκληρη γενιά. Δεν ξέρω αν είναι εφικτό. Εμάς θα τις εμπνεύσουν μετά. Αυτό. Και η Maiden. Και άλλες μπάντες. Και άλλες μπάντες, βέβαια, μιλάμε για τις μεγαλύτερες. Και η Sabbath. Αλλά Sabbath ακόμα Motorhead. Πας καλά, έτσι όπως το γεγονό πρέπει ίσως πλανήτη συμβάρεις τότε με το κλάος. Και όπως λέει ένας φίλος, λέει, ό,τι είδος metal και να ακούς, ό,τι είδος metal και να είναι το αγαπημένο σου, αποκλείεται να μην σ' αρέσουν οι μότορ. Ναι, ρε. Το πρώτο συναυλία μου είχα πάρει, τις πρώτες πρώτες. Στο Sporting τότε. Είχα το ξύλο ακόμα με το κόκαλα. Τώρα που τους πήραμε έξω, παράγανε. Ναι, τότε ήταν. Δηλαδή ήταν ένα γεγονός μεγάλο, ας πούμε, κάτι συναυλία και αυτές οι μπάντες εμπνεύσανε μια γενιά. Αυτή είναι διαφορετικό που δεν υπάρχουν, δεν θα το κάνουν ποτέ οι απέτες, όπως λέγονται. Και μπορεί να είναι τρομεροί, πολύ καλές παραγωγές, καλύτερο ήχο, τα πάντα. Και στα live φοβερή, δεν το συζητάμε. Αλλά τι θα πεις, πάμε να αλλάξουμε τον κόσμο. Εμείς προσπαθήσαμε να αλλάξουμε τον κόσμο, τώρα δεν ξέρουμε να αλλάξουμε τίποτα, τέλος πάντων. Έτσι μόνο υπάρχει ιδέα, η φλόγα. Τέλεια. Φανταστική κουβέντα. Φοβερή κουβέντα. Να έχουμε και άλλα να πούμε. Ναι, το επόμενο που θα κάνουμε θα είπες κάτι για part 2 ιστορίες. Οπότε γουστάρασε, παιδιά. Οπότε είμαστε μέσα. Φυλασσόμεθα, ναι, το υποσχέθηκε. Ιστορίες βγαλμένες από τη ζωή. Από τα 35 χρόνια στον δρόμο. Βάλε, ναι, ας τα πάρουμε. Πάρα πολλά χρόνια στον δρόμο.
Αρκεί να παίρνει κάποια όρια. Δηλαδή, πίστεψέ μου ότι τόσες ιστορίες θα γίνουμε cancel εύκολα. Θα γίνουμε cancel χτες. Ναι. Το τι γινόταν στη δεκαετία του 80-90, δεν γίνεται αυτό το πράγμα να υπάρξει αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, Μόνο σε ταινίες. σε ταινίες μόνο, και αυτό θα του λογοκρίνει. Το τι, ο κόσμος πώς πάρταρε, πώς διαφορετικά. Ναι, ναι. Ήμασταν καλύτεροι και τα παιδιά τα νέα ζουν μια χαρά. Αλλά το πόσο ελευθερία υπήρχε, ήταν μεγάλη ελευθερία. Αυτό δεν το έχει νιώσει. Εδώ δεν ερχόταν ο θείος, ήσουν 12 χρόνια, σου λέγε πάρε μια μπύρα από το Πάσχα, ας πούμε, να πιείς. Μόνο αυτό δεν είναι. Δεν το έκανα πριν στο σπίτι ολόκληρο. Χριστούγεννα μέσα με τσιγάρι. Είναι ντουμένοι. Πήγες στην καπνό. Πήγε συναυλίες, πήγε από εδώ με κόσμο. Η ελευθερία που ένιωσε ήταν καλύτερα. Πρωτόγωνα ήταν. Πρωτόγωνα ήταν. Συναυλίες στο Ρόδον. Τι λες τώρα, ρε. Εγώ θυμάμαι στη συναυλία του Σόντων οι πρώτες. Μέτραγα κόσμο που βούταγε. Που φώταγε. Δεν το καταλάβει. Άπειροι. Εγώ είδα τύπο ο οποίος είχαμε πάει μαζί στους Gamma Ray το 95. Η βούταγε από εκεί. Πρόσεξε. Ο τύπος είχε έρθει με 38,5 πυρετό. Τότε δεν υπήρχαν πανδημίες και τέτοια. 38,5 πυρετό, κούμποσε τα παυσίπονά του. Και ξαφνικά εκεί που καθόμασταν δίπλα στη σκάλα. Και ξαφνικά τον εχάνουμε. Τον βλέπω μέσα στο Μόσπιτ να γίνεται. Και μετά από 20-30 δευτερόλεπτα τον βλέπω πάνω στη σκηνή να πηδάει. Και λέω, πότε έγινε αυτό όλο. Εντάξει, τις εποχές που ήταν στο Ρόδο είναι όλο το κεφάλαιο. Και μιλάμε για Gamma Ray τώρα, όχι Sodom ή Creator. DRI, Sodom, Creator, άλλος δεν πήδηξε και έσπασε το πόδι του. Μόνο ρε, έφερε το ξύλο της αρκούδας. Το ξύλο της αρκούδας. Στην Αγγλία ξεκίνα και λες πάμε για ξύλο. Για ξύλο. Λέω ξύλο, όχι να σου κάνω κακό. Όχι. Βούταγες και να μου κάνουν να σε βοηθήσουν. Σίγουρα αυτοί που έχουν πάλι ξέρουν. Έχουν ζήσει αυτά τα πράγματα τα οποία είναι γεννιώτες από το γι' αυτό ήταν πρωτόγνωρα. Ενώ τώρα δεν υπάρχει κάτι πρωτόγνωρο. Δηλαδή, πες μου εσύ τώρα τι να με κάνει εμένα να με συγκινήσει τόσο πολύ. Τότε αρχές 90s, τέλη 80s, αρχές 90s, ήταν και τα πρώτα live που γινόντουσαν στην Ελλάδα. Τα πρώτα ήταν. Ήταν τα πρώτα live που ερχόταν και τολμάγανε οι μπάντες να έρθουν. Η Sodom δεν ήταν το 89, νομίζω. Το 89 η Sodom, ναι. Δηλαδή, απίστευτα να βρούμε πράσινα αυλία. Annihilator το 91. Το 91, μπράβο, ναι. Και μετά Manowar που ήρθαν το 92. Και το Ρόδο έφερε συνέχεια. Το Ρόδο έφερε Creator, Motor και δύο. Πάντως θυμηθήκατε μια εποχή που. Δεν λίγο ξεχαστήκαμε τώρα. Όχι, καλά κάνατε. Γιατί έτσι όπως θα ήθελα να το κλείσω κι εγώ, όποιος δει το βίντεο θα με δει, ήταν όπως και με τον Ιθήμ τον Καραδί, να έχω ένα χαμογέλο σαν γκρούπι όλο το βίντεο που απέναντι. Κοίτα, είναι αυτό η διαφορά. Όχι, είναι απλώς λίγο πιο. Απλά αυτό που ήθελα να πω είναι ότι λόγω ότι εσείς μπορεί να γνωρίζετε και είναι πιο τέτοιο. Εγώ ήμουν από τα παιδιά έτσι έφηβος που ήταν από κάτω και με εσάς και με τους Nightfall και με τις ελληνικές μπάντες και με τις ξένες κτλ. Και ήμασταν στο Ρόδον και ήμασταν έφηβοι. Και ζω έτσι λίγο της γκρούπι 1. Γιατί δεν είχα ποτέ την ευκαιρία για να σε γνωρίσω από κοντά κτλ. Και μου θύμισε έτσι εποχές εφηβικές και τα λοιπά και έζησα λίγο, είμαι λίγο. Και είναι φανταστικό το συναίσθημα, όχι. Γιατί όντως πραγματικά αυτή η εποχή ήταν αυτό και πιο τέτοιο. Γέννησε τα πράγματα, ό,τι γεννιέται είναι ωραίο. Δεν το γνωρίζει εκείνη το που γεννιέται. Όχι, μα γι' αυτό λέω. Και μετά είναι σημαντικά τι ζούσαμε τόσο ωραία, τόσο απλά, τόσο ωραία, τόσο. Δεν υπήρχε διαφορετικότητα. Δηλαδή ήμασταν όλοι στην ίδια κάστα. Οικονομική και κοινωνική. Φίλε, ήμασταν αυτό. Δεν ήμασταν ένας είναι έτσι, ο άλλος είναι χάι, ο άλλος έχει αλυσίδες χρυσές, ο άλλος έχει αμάξει, ο άλλος δεν έχει αφάει. Δεν υπήρχε αυτή η διαφορά στην κοινωνία. Καταλάβες. Και αυτός έφερε πιο κοντά στον άλλον. Όταν πηγαίναμε στη συναυλία, γινόμασταν όλοι ένα, ανεξαρτήτως. Μα ήμασταν ένα. Ίδια ζώρια παρακαλώ. Όλοι. Ανοιχτές τις πόρτες, πήγαμε σπίτι, είχαμε ανοιχτές πόρτες και κοιμόμασταν. Ανοιχτές καταλαβαίνετε, πήραν ο καθένας σπίτι, το είχαμε κάνει στέκι. 20 άτομα κάθε μέρα σπίτι. Μέχρι να σκάσουμε. Δεν υπήρχε φόβος, γιατί δεν υπήρχε και διαφορετικότητα αλλαγή στην τάξη των ανθρώπων. Ήμασταν μία τάξη ανθρώπων, η οποία λίγο πολύ στην ίδια οικονομική κατάσταση κτλ. Αυτό σου έφερνε έλλειψη εγκληματικότητας και οτιδήποτε άλλο. Αυτά μας κάνανε να ζούμε ωραία, ελεύθερα και να αγαπήσουμε μερικά πράγματα λίγο παραπάνω. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ για την γνωριμία και τα λοιπά. Πάμε για το part 2 κάποια στιγμή. Χάρηκα πολύ. Και εμείς Γιώργο μου, Αντώνη, να σε καλά. Όλα τα social.
και τα δικά μας και... Ίσμας, Ντάστη, τα πάντα, όλα. Και τα δικά μας, και του Σάκη, και τον Ρόντιν Κράιστ, όλα. Όχι ότι δεν τα ξέρουμε. Όχι ότι δεν τα ξέρουμε, εμείς τον έχουμε από κάτω. Δεσμεύτηκε για το Part 2, για τις ιστορίες. Ναι. Να δούμε αν είναι τόσες πολλές, μήπως είναι και Part 2 και Part 3. Θα το δούμε. Θα το δούμε. 728 είναι. Εμείς εδώ είμαστε. Κάνουμε κανένα 4ωρο podcast. Μήπως το κάνουμε και live κιόλας, live stream. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την Σας παρουσία ευχαριστούμε και για πολύ. τις αναμνήσεις και για μένα είναι έτσι λίγο που θυμήθηκα λίγο τα παιδικά μου και εφηβικά μου χρόνια και να συνεχίζετε να κάνετε έτσι τόσο ωραία πράγματα. Όλοι μας να βοηθάμε και να είμαστε καλά. Και σας ευχαριστούμε Θα τα όλους, πούμε. παιδιά. Τα λέμε.